21. Πριν 15 χρόνια 20, 28. Τώρα το βλέπω για 23-25. Για το φετινό ρεκόρ εδώ. 1 λεπτό. Α, εσύ το περιποιείσαι κανονικά το πρωταθλητή. Κοκακολίτσα, στην υγειά σου και τέτοια. Τελειώνει ο χρόνος. Ό,τι έχετε στο στόμα σας καταπιείτε το τώρα. Την ώρα που θα πω τέλος, τέλος. Τέλος! Χειροκρότημα! Κάτω όλοι! Κλειστά τα στόματα. Μην το να ξανανοίξουνε. Καταπιείτε στο στόμα ό,τι έχετε, γιατί δεν μετράει. Όχι το φτύστηκε να θεωρείτε το φάγατε. Και όταν δω τα στόματα όλα άδεια, θα φωνάξω μία φίλη εδώ να κάνει την καταμέτρηση, μέχρι εγώ να ακούω τι έγινε κτλ. Εντάξει. Αυτό έλειπε, να μην πρίστηκες. Δηλαδή το λιγότερο που θα πάθεις είναι να πριστείς. Λοιπόν, η Βάσο, ένα χειροκρότημα εδώ στη Βάσο, θα μας βοηθήσει να κάνουμε την καταμέτρηση. Πρώτα θα μετρήσουμε το πόσα σουβλάκια έχει φάει ο καθένας. Όσο εσύ θα μετράς τα σουβλάκια, εγώ ακούω πόσα πιστεύετε ότι έχει φάει, έτσι ρε παιδί μου, που το βλέπατε τόση ώρα. 10. Μη μετράς, πες. 12. Μέτρα, πόσα έχει φάει. Αποκλείεται. Βρε Βάσο, αφού μένουν 3. 12. 12 έφαγε ο πρώτος μας διαγωνιζόμενος. Πώς αισθάνεσαι? Περήφανος. Ωραία, υπερηφάνεια. Λοιπόν, πάμε στο δεύτερο. 12 και ο δεύτερος. Μαζί πηγαίνανε, βλέπω, ένας έτρωγε ο άλλος. Πάμε στον περσινό δεύτερο νικητή. Πήγε και μία δεύτερη πεντάδα. Τι είσαι σίγουρη? Και τελικά έφαγε 22. Μπράβο ρε Αλέξανδρε. Εδώ δεν άφησε τίποτα. Μέτρατα. Θέλω να είμαστε πολύ σίγουροι. Ο τέταρτος διαγωνιζόμενος μας έφαγε 20. Χειροκρότημα. Πάμε εδώ στο φοιτητή μας. 15. Μια χαρά. Πολύ καλά. Εδώ. 16. Νομίζω ότι έχουμε μία ισοπαλία, αν το θυμάμαι καλά το θέμα. Το έχεις φάει μισό, θα δούμε τώρα. Εκείνος όμως δεν έχει φάει καθόλου, οπότε... 22... το μισό παίζει ρόλο. 22 μισό, Βασίλη, μισό. Μα για μισό πόντο, συγγνώμη. Για μισό σουβλάκι, δηλαδή, αν είναι δυνατό. Εντάξει, εσύ έχεις πάρει μισό σουβλάκι παραπάνω. Εδώ, εντάξει, για να δούμε. 1, 2, 3, 8. Δώσε και χειροκρότημα. 8 τι δεν είναι, μια χαρά είναι. 8 σουβλάκια. Πάμε εδώ. 16. Μια χαρά. 9. Και πάμε στο τελευταίο μας σουβλακομάχο. 13.
Δώστε χειροκρότημα σε όλα τα παιδιά. Λοιπόν, Δημήτρη, να μας βοηθήσεις ένας-ένας. Εδώ θα έρχονται δίπλα μου, κάθε θα φωνάζω. Η Βάσο θα τους δίνει το αναμνηστικό μετάλλιο. Οι 11 θα πάρουν μετάλλιο και ο τρίτος και ο δεύτερος μαζί με το κύπελο και ο πρώτος θα πάρει το μεγαλύτερο